Γεια σας. Καλώς ήλθατε και πάλι στο κανάλι μας. Σήμερα θα μιλήσουμε για την αφήγηση της Αργούς και ο ρόλος της Αθηνάς. Η Αργό ή το αρχαίο διαστημόπλιο. Σήμερα, παρά τις αντιρρήσεις κάποιων μελετητών, είναι σχεδόν βέβαιο πως η εκστρατεία αυτή δεν υπάγεται στη σφαίρα της φαντασίας, αλλά υπήρξε πραγματικότητα, αποτείνοντας ένα τόλμημα άξιο θαυμασμού. Η αρχαία ελληνική μυθολογία αποτελείται από μυθοπλασία, αλλά περιέχει πραγματικά γεγονότα, τα οποία σήμερα, ύστερα από τα τεχνολογικά επιτέγματα των τελευταίων δεκαετιών, γίνονται κατανοητά και παίρνουν τις αληθινές τους διαστάσεις. Τυπικό παράδειγμα αυτού του τρόπου αποκρυπτογράφησης της αρχαίας φιλοελληνικής μυθολογίας αποτελεί η Αργό, που, όπως αναφέρεται στη μυθολογία, ήταν ένα πλοίο. Όμως, όπως θα διαφάνει από τα στοιχεία που θα παρατεθούν παρακάτω, η Αργό ουσιαστικά ήταν ένα διαστημόπλιο. Η Αθηνά εκπνοεί τα σχέδια για την κατασκευή της Αργούς και επιβλέπει και βοηθάει στην κατασκευή της από τον Αργό. Επέβλεψε η θεά Αθηνά, η θεά της τεχνολογίας. Οι αλάνθαστες υποδείξεις της, η καλή και άγρυπνη επίβλεψή της συντέλεσαν στην κατασκευή ενός τέλειου καραβιού. Μία μεν συν η πρόσθεν, έτι κλείουσιν αηδή άργων Αθηναίης καμέιν υποθυμοσύνησιν. Δηλαδή, όπως μας λένε οι αρχαίοι αηδοί, το πλοίο κατασκευάστηκε από τον Άργο με τις συμβουλές και την επιτήρηση της θεάς Αθηνάς. Το υλικό από το οποίο κατασκευάστηκε η Αργό, σύμφωνα με μία άποψη, ήταν το εκλεκτό ξύλο της Πεύκης, πίτης, που συναντάται στην περιοχή του Πηλίου. Είναι το ξύλο που της έδωσε και την προσωνυμία Πηλάδα Αργό. Πρόκειται για ξύλο ανθεκτικό στο νερό και στη φωτιά, που αποτελεί ένα από τα ακριβότερα είδη ξυλίας. Είναι το σημερινό ξύλο pitch pine, από το οποίο είχαν κατασκευαστεί αργότερα χιλιάδες ελληνικοί τριγύρεις που μεγαλούργησαν στις ναυμαχίες. Η θεά ήταν εκείνη που έβαλε τη τελευταία πινελιά στην κατασκευή του πλοίου. Όταν οι εργασίες τελείωσαν, πρόσθεσε στην πλώρη του ένα κομμάτι ξύλο, το φωνήενου ξύλο που το είχε φέρει από την ιερή βελανιδία της Δοδόνης. Το ξύλο αυτό έδωσε στην Αργό ανθρώπινη λαλιά και προφητική ικανότητα, μετατρέποντάς το κατά τα άλλα φυσιολογικό πλοίο σε πλοίο με υπερφυσικές δυνατότητες. Είναι χαρακτηριστικά τα επίθετα που αποδίδονται στην Αργό σχετικά με την ικανότητά της να μιλά. Ο Καλήμαχος την αποκαλεί φωνήεσα, ο Λυσίμαχος λάληθρο. Το πλοίο της Αργούς κατασκευάστηκε στις Παγασσές ή στην ευρύτερη περιοχή της Μαγνησίας κοντά στο λόφο Γορίτσα, στον Βόλο. Το όνομα μάλιστα Παγασσές λέγεται πως προέρχεται από το γεγονός της ναυπήγησης του πλοίου της Αργούς στο τόπο αυτό, καθότι το ρήμα πίγνημη σημαίνει σκαρώνο καράβι, σε μια περιοχή όπου παράξενα γεγονότα λαμβάνουν χώρα, για τα οποία επιστημονική εξήγηση δεν έχει δοθεί. Ανεξήγητες εμφανίσεις υπτάμενων αντικειμένων, ανεξήγητες εξαμφανίσεις ανθρώπων είναι κάποια από αυτά τα γεγονότα που καθιστούν μυστηριώδη στην περιοχή. Περισσότερο αξιοπερίεργο είναι στο λόφο των Παγασσών με τα έντονα μαγνητικά πεδία. Έχει ανακαλυφθεί ένα κτίσμα, το οποίο φέρει δύο αντίστροφα ενωμένα στη μέση με μία οριζόντια γραμμή, την οποία διαπερνά μία άλλη κάθετη γραμμή. Πρόκειται για τυχαίο
ή σχετίζεται με σύμβολα που παρατηρήθηκαν σε σύγχρονα UFO. Αυτό το σύμβολο δεν είναι τυχαίο, γιατί σύμφωνα με μαρτυρίες από διαφορετικά σημεία του πλανήτη μας, αυτό το σύμβολο υπάρχει επάνω σε σύγχρονα UFO. Τελευταία αναφορά σχετικά με αυτό το σύμβολο προέρχεται από τη Ρωσία στις 27 Ενάτου του 1989 και μεταδόθηκε από επίσημο πρακτορείο ειδήσεων το γνωστό αμερικάνικο τηλεοπτικό κανάλι της CNN και αναφέρθηκε μετέπειτα σε έγκυρα ερευνητικά περιοδικά ότι αυτό το UFO είχε στη μία πλευρά του ένα έμβλημα το οποίο, όπως περιγράφει, ήταν όμοιο με εκείνο το Παγασόν. Η εξωγήινη καταγωγή της Αθηνάς κρυπτογραφείται στο παρακάτω μύθο, ο οποίος δεν είναι ευρύτατα γνωστός και προέρχεται από την Κρήτη. Σύμφωνα λοιπόν με αυτόν τον μύθο, ο Δίας χτύπησε ένα σύννεφο, από το οποίο εξήλθε η Αθηνά. Όμως, σήμερα, έπειτα από έρευνες 50 ετών και από αναφορές ανθρώπων οι οποίοι παρέστησαν μάρτυρες θεάσεων UFO, γνωρίζουμε ότι ένας από τους τύπους των UFO είναι αυτός που έχει μορφή σύννεφου. Είναι αξιοσημείωτο ότι ο Λυγκαίας, όπως και οι γονείς του και ο αδελφός του, είχε μοιηθεί στα Λευσίνια μυστήρια, τα οποία ουσιαστικά παρήχαν ανεκτήμητες γνώσεις, τις οποίες δεν έπρεπε να ξέρουν οι απλοί άνθρωποι. Πιστεύετε ότι ένα μέρος αυτών των γνώσεων αφορούσε και ανώτερα τεχνολογικά επιτεύγματα που εκείνη την εποχή θα τα θεωρούσαν μαγικά? Επομένως, ο Λυκαίας θα χρησιμοποιούσε κάποια συσκευή η οποία με ειδικές ακτίνες που διέθετε μπορούσε να εισχωρεί παντού και να βλέπει τα πάντα, όπως σήμερα διαθέτουμε τις ακτίνες Χ για να ακτινογραφούμε το ανθρώπινο σώμα. Επίσης, συμμετείχε και ο θεϊκός Ορφέας, ο οποίος γοήτευσε με τη λύρα του ακόμα και τα τέρατα του Άδη, όπου είχε κατέβει για να φέρει πίσω την αγαπημένη του σύζυγο Ευρυδίκη, καθώς και τους χθόνιους θεούς. Είναι αξιοσημείωτο πως όταν κόλλησε στη γη η Αργό, ο Ορφέας έπαιξε τη λύρα του και με παλμικές κινήσεις που προκαλούσε μετέβαλε τη μοριακή δομή της Αργούς, με αποτέλεσμα να μειώνεται το βάρος της και να καθίσταται ικανή να υπερνικήσει τη δύναμη της βαρύτητας. Κατασκευαστής του πλοίου αναφέρεται ο αρχιτέκτονας Άργος, στον οποίο ο Πελίας είχε δώσει οδηγίες να προβεί στη κατασκευή ενός πλοίου. Ο Άργος όμως, παρακούοντας τις οδηγίες του Πελία, κατασκεύασε ένα καράβι τέλειο. Το τελευταίο κομμάτι που τοποθετήθηκε πάνω στην Αργό ήταν ένα ξύλο που έφερε η Αθηνά από τη Δοδόνη, το οποίο μιλούσε και οδηγούσε τους αργοναύτες στη σωστή πορεία. Όπως γράφει ο αρχαίος συγγραφέας Απολώνιος, ο Ρόδιος, στο έργο του Αργοναυτικά, στη πλώρη της Αργούς έβαλε η Αθηνά ένα ξύλο αποδρύ της Δοδόνης, το οποίο μιλούσε ανθρώπινα. Η Αργό φώναξε και είπε ότι δεν μπορεί να κρατήσει άλλο το βάρος του Ηρακλή. Αυτό το κυβερνητικό ξύλο όχι μόνο μιλούσε, αλλά έδινε και διάφορες εντολές στους αργοναύτες σχετικά με το σχήμα της Αργούς, όπως διαφαίνεται από τους παρακάτω στίχους. Ήταν κυρτό και από τα δύο μέρη και εξωτερικά είχε ένα τείχομα, το οποίο έπρεπε να περάσουν οι αργοναύτες για να εισέλθουν στο εσωτερικό του πλοίου, που ήταν κύλο. Ούτε υπήρχε λιμάνι ως καταφύγιο των αμφικύρτων πλοίων. Γραφικά, στίχη 1188-1217, αφού ευάδιζαν υπεράνω από το τείχομα του πλοίου. Ορφικά, στίχη 612-642. Ταχαίως έπειτα οι μηνύε εισήλθαν ενόπλης εις το κύλον. Ορφικά, στίχη 500-528.
Οι πιο γνωστοί κυβερνήτες της Αργούς ήταν ο Ηρακλής, ο Ιάσονας, ο Αργός, ο Τύφης, ο Αγκαίος, ο Κάναπος. Το πλήρωμα της Αργούς ήταν επιλεκτικό, αφού συμμετείχαν σε αυτό οι μύθεοι και οι ήρωες, από τους οποίους ορισμένοι είχαν θεϊκές ικανότητες. Ενδεικτικά αναφέρω το Γλυκαία, για τον οποίον ο Ορφέας αναφέρει στα αργοναυτικά τα παρακάτω. Ο Λυγίσας, μόνος αυτός από όλους τους ανθρώπους, έβλεπε με μάτια διαπεραστικά τα πλέον απομακρυσμένα βάθη του αιθέρα και της θάλασσας και τα βάραθρα του Πλούτονα που ζει κάτω από τη γη. Άλλα επιλέκτοι της Αργούς ήταν ο Καλάης και ο Ζήτης, οι οποίοι είχαν την ικανότητα να πετούν με τα υποπόδια που φορούσαν και προφανώς ήταν πτυτικές μηχανές. Εδώ υπενθυμίζουμε τη πτυτική μηχανή Jackpot που χρησιμοποιούν οι ειδικοί Αμερικάνοι κομάντος. Ακόμα συμμετείχαν οι Διόσκουροι, δηλαδή ο Κάσιορος και ο Πολυδεύκης, οι οποίοι ήταν η γη του Δία και της Λίδας και είχαν και αυτή την ικανότητα να πετάνε. Επίσης, ο Αγκαίος γνώριζε τις πορείες των άστρων στον ουρανό και τις τροχές των πλανητών. Όταν το καράβι επέστρεψε στην Ελλάδα, μετά τη δολοφονία του Άψυρτου, του γιου του Αΐτη, από τη Μύδια και τον Ιάσονα, κάπου κοντά στην Ήπειρο η Αργό μίλησε και είπε στους αργοναύτες ότι δεν θα σταματήσει η οργή του Δία για το φόνο του Αψύρτου, του αδελφού της Μύδιας, τον οποίον κομμάτιασε η ίδια και πετούσε τα κομμάτια του στη θάλασσα για να καθυστερήσει την καταδίωξή του πατέρα της. Και συμβούλεψε τους αργοναύτες πως πρέπει να πάνε στη Κύρκη για να εξαγνιστεί το κακό από τη δολοφονία του Άψυρτου που είχε προκαλέσει την οργή του Δία. Πράγματι, οι αργοναύτες και πάλι υπάκουσαν στη θεϊκή φωνή που έβγαινε μέσα από το λάλον ξύλων και ξεκίνησαν για το νησί της Κύρκης. Αλλά και οι αργοναύτες μιλούσαν μαζί της, όπως ο Ορφέας, ο οποίος της λέει «Και τώρα Αργό, άκουσε τη δική μου φωνή, όπως την άκουσες προηγουμένως». Σε μία άλλη περίπτωση αναφέρεται ότι μίλησε η Αργό και είπε τα παρακάτω. «Ω εγώ η δυστυχισμένη, μακάρι να είχα συντριβεί και καταστραφεί στις κιανές πέτρες και στη τρικυμία του ευξήνου πόντου. Παρά που τώρα άδοξη μεταφέρω την πασίγνωστη άγνοια των βασιλέων, επειδή τώρα η αιώνια ερηνία μας παρακολουθεί από πίσω ως τιμωρούς του συγγενικού αίματος του αποθανόντας Αψύρτου, επέρχεται δε η μία συμφορά πάνω στην άλλη, διότι τώρα θα κινδυνεύσω να περιέλθω σε άθλια και οδυνηρή δυστυχία εάν πλησιάσω τις Ιερνίδες νήσους. Εάν βεβαίως, αφού παρακάμψετε τα ιερά ακροτήρια, δεν θα φτάσετε στο κόλπο εσωτερικά της ξηράς και της απέραντης θάλασσας, κι εγώ θα φτάσω έξω στο Ατλαντικό πέλαγος». Αφού είπε η Αργό αυτά, σταμάτησε να μιλά. Στίχη 1160-1188. Τι ήταν όμως αυτό το περίεργο ξύλο, αυτό το μηχάνημα που της έδινε λαλιά στη πανέξυπνη Αργό? Μήπως η θεά της τεχνολογίας είχε εφοδιάσει το καράβι με κάποιο είδος πυξίδας για τον προσανατολισμό και προειδοποιούσε για τους κινδύνους? Μήπως ήταν ο Θεός που μιλούσε με τη φωνή του καραβιού? Ήταν ένα είδος ασύρματης επικοινωνίας μεταξύ των αργοναυτών και της Αθηνάς ή άλλων θεών του Ολύμπου, που τους καθοδηγούσαν όταν βρίσκονταν σε δύσκολη θέση, σαν το σημερινό ραντάρ? Μήπως το βουνό του Ολύμπου αποτελούσε ένα είδος πύργο ελέγχου? Η άποψη ότι η Αργό ήταν διαστημόπλιο τεκμηριώνεται περισσότερα από τους παρακάτω στίχους
που ουσιαστικά αναφέρουν ότι πετούσε. Οι Άλπιες έχουν εκτεκταμένην εκμήν. Επικάθετη δε πάντοτε εκεί ομίχλη. Από εδώ ξεκινήσαντες βιαστικά. Ορφικά στίχη 1131-1136. Τούτον τον Κάνθο τον Αβαντιώτη κατενίκησε η μοίρα και η ανάγκη του επέβαλε να αποθάνει υπεράνω πάνω από τις Λιβύης. Ορφικά στίχη 118-131. Επρόκειτο για ένα καράβι που έπλεε με καταπληκτική, μάλλον θεϊκή, ορμή και ταχύτητα. Εξάλλου το όνομά της, σύμφωνα με πολλούς μελετητές, προέρχεται από αυτό ακριβώς το γεγονός της αστραπιαίας ταχύτητας. Άργος στην αρχαιότητα σήμαινε λευκός και συγχρόνως ταχύς γρήγορος. Η Αργό όμως δεν έπλεε μόνο σαν καράβι που ήταν, αλλά είχε την ικανότητα να πετά. Στα ορφικά αργοναυτικά αναφέρεται. Οι Άλπεις έχουν εκτεκταμένες εκμές, επικάθεται δε πάντοτε ομίχλη. Από εδώ, αφού ξεκίνησαν βιαστικά, σαν τόπος αναχώρησής της λοιπόν αναφέρονται τα βουνά των Άλπαιων και όχι κάποιο λιμάνι. Κατά παραγγελία της Αθηνάς, το καράβι ανυψώθηκε βιαστικά. Παλάδος ενε σύησιν ανεέρθη δεμάλ όκα. Η Αργό που διέσχισε θάλασσες και ωκεανούς γίνεται ο αιώνιος οδηγός της ανθρωπότητος προς την αναζήτηση του ακατόρθωτου. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε εγγραφή.